Παναθηναϊκό. Σήκωσέ το. Σήκωσέ το. Το 1-1 για την εθνική μας με το Χαριστέα, η εκπληκτική παλιά που βγήκε. Ο Χαριστέας απέναντι από το Κασίγια σουτάρει, τρυπάει τον τερματοφύλακα των Ισπανών και κάνει το 1-1 για την ελληνική ομάδα. Ένα γκολ που έρχεται κυριολεκτικά από το πουθενά, αλλά για μας είναι 100% ευπρόσδεκτο. 1-1 με τον Άγγελο Χαριστέα. Σταμάτησε την μπάλα, σούταρε με δύναμη. Θα έλεγα ότι σούταρε με τόση δύναμη που ο Κασίγιας δεν είχε καμία απολύτως τύχη να σώσει αυτή την προσπάθεια. Και η εθνική μας που ρίσκαρε φτάνει στο 1-1. Σφύριξε! Σφύριξε! Τελείωσε! Για άλλη μια φορά μας ζητάει η Ευρώπη! Για άλλη μια φορά τους κάνουμε και βλέπουν φαντάσματα! Για άλλη μια φορά το γνωστό πειρατικό κάνει την εμφάνισή του στο αρχιπέλαγος του Βάβη! Το περνάει ο Ζαγοράκης έξω του περιοχή, ο Θοδωρής μέσα στην περιοχή τώρα κάνει τη σέντρα και βαλιά το Χαριστέα! 1-0! Ο Άγγελος Χαριστέας θα δει τη σέντρα του Ζαγοράκη! Σκίζει τους Γάλλους στα σαρδέλες! Εξικό γκολ! Είμαστε μπροστά στο 65 με τον Άγγελο Χαριστέα που κάνει τα όνειρά μας εφιάλτες για τους Γάλλους. 1-0 από μια ενέργεια του Ζαγοράκη που κάνει μόνο ο Ζιντάν. Πέρασε τον Λιζαρατζού από δεξιά. Σέντραρε και ο Άγγελος Χαριστέας με κεφαλιά ξετίναξε τα δίχτυα του Φαβιάν Μπαρτές κάνοντας το 65. Ακούστε το Έλληνες! Ελλάδα-Γαλλία 1-0. Εκπληκτικό γκολ από τον Άγγελο Χαριστέα. Δεν έχουμε τόσα χρόνια που κάνουμε αυτή τη δουλειά ζήσει αυτό το πράγμα. Δεν μας έχει κυριεύσει ποτέ ξανά τέτοιο συναίσθημα. Στήριξτε! Περάσαμε! Είναι πραγματικότητα. Οι Έλληνες μπορούν. Η Ελλάδα μπορεί. Είμαστε στους 4. Γράψαμε ιστορία. Τα όνειρά μας είναι εφιάλτες για εκατομμύρια Γάλλους που θα πάνε νωρίς στο σπίτι του. Βασίλης Τσάρτας, μπροστά ο Δέλλας, μπροστά ο Φίστας, μπροστά ο Καψής, μπροστά ο Στέλιος ο Γερακόπουλος με τον Χαριστέα και τον Κώστα τον Κατσουράνη. Μες στην περιοχή, στην τελευταία φάση του πρώτου ημιχρόνου. Γκολ και φεύγουμε για τελικό. Περνάει η μπάλα. Τελικός! Τελικός! Η Ελλάδα στο τελικό. Από την εκπληκτική κεφαλιά του Τραγιάννου Δέλλα. Τελικός! Πνιγόμαστε! Το πειρατικό πάνω! Πνιγόμαστε από χαρά! Τελικός! Πάμε, δεν πάμε πουθενά! Θα μείνουμε εδώ! Κυρίαρχοι! Νικητές! Μόνο σέντρα θα κάνουν οι Τσέχοι! Μόνο σέντρα! Σέντρα! Έλειξε! Τελειώσαμε! Πανηγυρίζουμε! Είναι απίστευτο και όμως αληθινό! Οι Τσέχοι είναι στο χορτάρι! Από δεξιά όπως κάνουμε επίθεση! Μόνο ο Καψής, ο Γιούρκας, ο Ζαγοράκης έξω από την περιοχή! Μπασινάς στο κόρνερ στο 56! Στο 56 κόρνερ! Μπασινάς! Γκολ! Μπορούμε εμείς στο κατάρτι του πειρατικού κρεμάμε τους Πορτογάλους! Ο Χαριστέας το 1-0! Εμείς μπορούμε! Αυτοί υποχωρούν! Εμείς προχωρούμε! Αυτοί ταπεινώνονται στον Ταλούς, στην πρωτεύουσα της Ελλάδας, στη Λισαβόνα! Ο Άγγελος Χαριστέας με κεφαλιά κανονιά κάνει το 1-0! Ο Άγγελος Χαριστέας μας πάει στα ουράνια! Σφίριξε! Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα! Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα! Εμείς είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης! Εμείς είμαστε πρωταθλητές Ευρώπης! Οι Έλληνες είναι πρωταθλητές Ευρώπης! Πανηγυρίζουμε! Πρωταθλήτρια Ευρώπης η Ελλάδα! Να το!